πω πως το Eurogroup εργάζεται πάρα πολύ στενά και είναι έτοιμο να συνεδριάσει εκ νέου για να αναλάβει δράσεις όπου αυτές χρειάζονται επωφελία τόσο της Ελλάδος όσο και της Ευρωζώνης ως σύνολο. Επίσης είμαστε σε στενή επαφή με την Επιτροπή και τους άλλους θεσμούς. Είμαστε όλοι έτοιμοι να υποστηρίξουμε την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό και φυσικά αν αυτό απαιτήσει και κάτι μετά την εκπνοή του προγράμματος με την Ελλάδα. Αυτά έχω να πω. Μόνο οι θεσμοί θα παράσχουν οποιαδήποτε τεχνική πληροφορία που ίσως να χρειάζεστε επί συγκεκριμένων μέτρων, κινδύνων ή αποτελεσμάτων. Δεν είναι δική μου αρμοδιότητα να μιλήσω για περισσότερες τεχνικές λεπτομέρειες. Θα ήθελα απλώς να σας πω την πολιτική μας αποφασιστικότητα. Για να λάβουμε μερικές ερωτήσεις. Ο κύριος, παρακαλώ, στο βάθος της αίθουσας. Φοβούμαι ότι η απάντησή σας είναι εξαιρετικά βραχία, αλλά θα πρέπει να σας κάνω και ένα ερώτημα. Ο κύριος Βαρουφάκης ανέφερε την πιθανότητα χρήσης του υπόλοιπου διαστήματος μέχρι την Τρίτη, έτσι ώστε να βελτιωθεί η υπάρχουσα πρόταση. Είπε πως αν υπάρξουν βελτιώσεις, η Ελλάδα μπορεί να ενθαρρύνει τους Έλληνες πολίτες να ψηφίσουν υπέρ του ναι. Θα ακολουθήσετε αυτή τη λογική? Κοιτάξτε, πάντοτε λέμε ότι η πόρτα είναι ανοιχτή. Δεν έφυγαν οι θεσμοί από τις τελευταίες συνομιλίες χθες το βράδυ, αλλά η ελληνική αντιπροσωπεία ήταν εκείνη που εγκατέλειψε το τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Δεν είπαμε εμείς ότι υπήρχε μια αρνητική έκβαση των συζητήσεων, αλλά η ελληνική κυβέρνηση το έπραξε. Τώρα, πάνω στο τραπέζι, δεν έχουμε κάτι απτό και αυτό είναι το μόνο που μπορώ να πω. Η διαδικασία δεν έχει τελειώσει, ποτέ δεν θα τελειώσει πιθανόν και θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε με την Ελλάδα, διότι πολλά μπορούν να συμβούν, πολλά διαφορετικά σενάρια μπορούμε να φανταστούμε. Αλλά το μόνο που ξέρω, και φυσικά αναφέρομαι στην συνάντηση στο Eurogroup που είχαμε πιο πριν, αν η ελληνική κυβέρνηση με την υποστήριξη του Κοινοβουλίου ακολουθήσει το μονοπάτι το οποίο εκκίνησε χθες το βράδυ, το πρόγραμμα θα εκπνεύσει. Αυτό είναι το μόνο που μπορώ να πω. Οποιαδήποτε άλλη επιλογή σε διαδικαστικό επίπεδο ή σε μελλοντικό επίπεδο είναι ανοιχτή. Ωστόσο, πρέπει να τονίσω ότι υπάρχει και μια ξεκάθαρη θέση από την ελληνική πλευρά, κάτι που θα πρέπει να οδηγήσει σε καθαρές απαντήσεις από πλευράς μας. Δυστυχώς, δεν μπορούσαμε παρά να έχουμε μια ξεκάθαρη οπτική σήμερα. Η κυρία στην πρώτη σειρά, παρακαλώ. Να δούμε τώρα και τις δηλώσεις του Wolfgang Schäuble. Η Ελλάδα τις επόμενες μέρες θα έρθει σε μεγάλες δυσκολίες. Αυτό μάλλον μπορούμε να το προβλέψουμε. Δεν ξέρω πώς θα πληρώσει τις υποχρεώσεις της η Ελλάδα. Και κυρίως έχουμε τρέχουσες συνεχόμενες ειδήσεις ότι αυτά τα οποία είπε ο κύριος Τσίπρας τη νύχτα και ήδη και σήμερα οι αναλήψεις από τις τράπεζες ήταν εξαιρετικά μεγάλες. Χωρίς υπήρξε λοιπόν μια δραματική εξέλιξη τις προηγούμενες μέρες με τις αναλήψεις, αλλά σήμερα υπήρξε και μια κορύφωση αυτής της κατάστασης με τις αναλήψεις. Αυτές είναι οι πληροφορίες που έχουμε για την κατάσταση και εμείς έχουμε σαφήνεια στο μυαλό μας για το γεγονός ότι πρέπει να κάνουμε και θα κάνουμε τα πάντα για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε κάθε κίνδυνο μετάδοσης της ασθενείας στην Ευρωζώνη, του φαινομένου στην Ευρωζώνη. Τα προηγούμενα 5 χρόνια υπήρξε μια σταθερότητα στην Ευρωζώνη, έχουμε κανόνες που πρέπει να τηρούνται, έχουμε βάλει προγράμματα τα οποία λειτουργήσαν, είχαμε έναν μηχανισμό σταθεροποίησης ο οποίος απεδείχθη καλό και σωστός. Έχουμε συνολικά καλούς αριθμούς όσον αφορά την εξέλιξη της ανεργίας, της εργασίας και της οικονομικούς δείκτες στα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης και είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε τα πάντα στροπον ώστε να αποτρέψουμε κάθε ανησυχία στις αγορές τις οικονομικές.
Η Ελλάδα παραμένει βέβαια μέλος της Ευρωζώνης και φυσικά είναι η Ελλάδα κομμάτι της Ευρώπης και για το λόγο αυτό είμαστε πρόθυμοι και η Κομισιόν το δήλωσε και αυτό. Να είμαστε πρόθυμοι να κάνουμε τα πάντα, ό,τι μπορούμε κάθε φορά, ό,τι είναι απαραίτητο, ίστροπον ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό σε αυτή τη δύσκολη φάση. Αλλά τι θα γίνει για τα επιμέρους θέματα, πρέπει να τα δει κανείς βήμα προς βήμα. Τώρα το θέμα είναι οι υπεύθυνοι στην Ελλάδα, όταν θα πάρουν τις αποφάσεις τους, όταν θα έχουν πάρει τις αποφάσεις τους, η Βουλή συνεχίζει τις συζητήσεις της στην Αθήνα. Θα πρέπει σε συνεργασία με τους θεσμούς να προσπαθήσουν να λύσουν κάποια θέματα, αλλά η έκπληξη και η αρνητική απογοήτευση είναι πολύ μεγάλη. Δεν είναι καλή μέρα σήμερα. Όμως είμαστε σε κάθε περίπτωση αποφασισμένοι και σε δύσκολους καιρούς και σε δύσκολες περιπτώσεις να κάνουμε το απαραίτητο και στις κρίσεις καμιά φορά ενισχύεται η Ευρώπη. Ευχαριστώ κύριε Υπουργέ. Ο κύριος Κράουζε έχει το λόγο. Κύριε Υπουργέ, σας κατηγορούν ότι θα μπορούσατε να επιμηκύνετε κάπως την παράταση, να δώσετε μια μεγαλύτερη παράταση για να μπορούσαν να λυθούν τα θέματα. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι... Εάν δεν υπάρχει τώρα άλλη δυνατότητα να βοηθήσει κανείς στην την Ελλάδα, υπάρχει κάποια δυνατότητα να θεωρήσει κανείς ότι δεν τελείωσε το πρόγραμμα για την Ελλάδα τώρα? Κύριε Κράουζε, στην Γερμανία ξέρει κανείς, γνωρίζουμε. Και εγώ κάνω τώρα αυτή την press conference για την ενημέρωση της γερμανικής δημόσιας κοινή γνώμης ότι αυτοί οι μηχανισμοί σταθεροποίησης και τα προγράμματα βοήθειας πρέπει να υπόκεινται και υπόκεινται στην έγκριση της Βουλής μας και αυτά είναι φιλόδοξα προγράμματα. Το δεύτερο πρόγραμμα βοήθειας στην Ελλάδα ήταν πράγματι ένα φιλόδοξο πρόγραμμα. Είχαμε κάνει ένα κούρεμα 53% του ιδιωτικού τομέα, του ιδιωτικού χρέους. Ήταν πάντοτε μια ξεχωριστή περίπτωση η Ελλάδα. Κάναμε πολλά πράγματα και διάφορα προς βοήθεια της Ελλάδος και ήταν πάντοτε σαφές ότι η υλοποίηση αυτών τα οποία συμφωνούνται στα προγράμματα βήμα προς βήμα, με βεβαίως τις ανοχές που έχουμε για κάθε πρόγραμμα και όλα αυτά θα έπρεπε να εξασφαλίζονται από την Τρόικα και θα πρέπει από το Eurogroup να ελέγχονται και να εγκρίνονται. Δηλαδή, τυπικά είμαστε πάντοτε σε μια κατάσταση ότι θα πρέπει να κοιτάξουμε να δούμε για μια κανονική ολοκλήρωση αυτού του προγράμματος που τρέχει. Αλλά έξω από αυτό δεν έχουμε άλλη βάση για να μπορέσουμε. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθήσαμε τις δηλώσεις του Wolfgang Schäuble. Επιστρέφουμε στη συζήτηση στην ολοκλήρωση.